Η 15χρονη Kim Black πάσχει από διαβήτη τύπου 1 εδώ και 10 χρόνια. Like when I'm going to eat next, where I'm going, and if I have to bring a test kit, and how much insulin I have to give myself, and everything. Η Kim έχει μια αντλία ινσουλίνης εμφυτευμένη στο πλάι της, η οποία της δίνει το σωτήριο φάρμακο 5 φορές την ημέρα. Μα σύμφωνα με μια νέα μελέτη στο JAMA, το περιοδικό της Αμερικανικής Ιατρικής Ένωσης, οι ασθενείς που διαγνώστηκαν πρόσφατα με διαβήτη τύπου 1 ίσως απαλλαγούν από την ανάγκη της ινσουλίνης χάρη σε μια μεταμόσχευση με βλαστικά κύτταρα. These are your own circulating blood stem cells from the patient themselves. Ο Dr. Richard Bart από το Πανεπιστήμιο Northwestern είναι ο σχεδιαστής αυτής της μελέτης. Στόχος ήταν η αντικατάσταση των ελαττωματικών ανοσοκυττάρων που επιτίθενται και καταστρέφουν τα κύτταρα του παγκρέατος. Ο Dr. Bart αποκαλεί τα κύτταρα του ανοσοποιητικού συστήματος αστυνομική δύναμη. We go in and remove that entire police force and put in a new group of officers right out of the academy. And they do what they're supposed to do. That is, they don't attack normal good citizens. Σε 15 ασθενείς, οι γιατροί απομόνωσαν τα βλαστοκύτταρα από το αίμα τους και τα κατέψυξαν. Στη συνέχεια, οι ασθενείς υποβλήθηκαν σε χημειοθεραπεία για 4 ημέρες. Με τον τρόπο αυτό, τα σώματά τους έγιναν πιο δεκτικά για τα βλαστοκύτταρα. Η διαδικασία αποδείχτηκε ασφαλής για όλους τους ασθενείς και είχε αποτέλεσμα σε όλους εκτός από έναν. This is the first time in the history of diabetes that patients have gone an interval now up to 3 years, and perhaps longer, only time will tell, requiring no treatment, no insulin, no immune suppression, no medications at all. Όλα αυτά ακούγονται καλά για την Kim. Αλλά ελπίζει να το μάθει. This is Mavis Pearl with the JAMA report.